ο ύμνος του παιδιού, ποίημα. Ο ύμνος του παιδιού. Στα χέρια μας θα πάρουμε τη δόξα. Τα νύχια θα τις τελειώσουμε όλα πάντα. Και στο λαό παραγράφουμε τα δόξα. Τα δύο θα γράψουμε. Ελλάδα! Ελλάδα! Θα ανέβει το τραγούδι μας ως τα άστρα. Εμείς η νέα γενιά, εμείς ελπίδα. Και απάνω τον προγόνο μας στο κάστρο, εσύ στα αρτιώτες η ίδια φροντίδα. Ο δρόμος της τιμής είναι δικός μας. Το μίσο στην Αγία πολεμούμε. Η φλόγα της αγάπης είναι εντός μας και με το δίκιο χέρι χέρι πάμε. Ανοίξαμε στον ήλιο τα φτερά μας. Θα φτάσουμε στην νίκη κάποια ώρα. Η φλόγα της αγάπης είναι εντός μας και δώστε μια μα. Το όπνο μας, η χαρά μας, η ζωή του κόσμου πάρτε και τώρα. Μπράβο. Ο έφηδρος ανθυπολογαγός τραγούδι. Γύρευε σταλβά, σταλβά ολικό βουνό, μονάκριβε νησιώτη. Και λαβούμενα κλαίει το δίληνο, την ακρίδη σου νιώτη. Και λαβούμενα κλαίει το δίληνο, την ακρίδη σου νιώτη. Πάει ο ήλιος, πάει κι ο Μουργός, στα μάτια του νυχτώνει. Κι ο έφεδρος ανθυπολογαγός κοιμάται μες στο χιόνι. Πάει ο ήλιος, πάει κι ο Μουργός, στα μάτια του νυχτώνει. Κι ο έφεδρος ανθυπολογαγός κοιμάται μες στο χιόνι. Τα χρόνια σου καπνός, καπνός τα παιδικά, ανάσα η εφηβεία. Στον τοίχο ματωμένα ιδανικά, μετάλλια και βραβεία. Στον τοίχο ματωμένα ιδανικά, μετάλλια και βραβεία. Πάει ο ήλιος, πάει κι ο Μουργός, στα μάτια του νυχώνει. Κι ο έφεδρος ανθυπολογαγός κοιμάται μες στο χιόνι. Πάει ο ήλιος, πάει κι ο Μουργός, στα μάτια του νυχώνει. Κι ο έφεδρος ανθυπολογαγός κοιμάται μες στο χιόνι. Τα παράξενα της Αθήνας, ποίημα. Το γονίσιο. Ήρθε η ώρα να φτιάξει τον παγόνι, να δει το αγαπημένο της τραγόνι. Το αγόνι που είχε μόνο του να ρίσει, το κανακάρι της, το γονίσι. Ήρθε η βάση στην Αθήνα, να τσαπωνέσει, να καθίσει κανένα μήνα και να γυρίσει πάλι στο θηριό της, στο σπίτι και στον οικοκυριό της. Να γύρισε καλή ευαγγελία, τους μαγείρευε δύο φαγητά και τρία. Ό,τι ο καθένας τη ζητούσε, θα πήρε θα χαλούσε. Το εγγόνι όμως είχε λησμονήσει, αυτά που στο χωριό χρόνια είχε ζήσει, το τραγανά που η γιαγιά της είχε γράψει, τα μελοκοπούτια που του είχε μαγειρέψει. Το εγγόνι που του έπαιζε σπουδαίος, μελογνώνος, μάντας ευθυνέως, που μαγικά είχε μάθει να μιλάει, να ντύνεται, να τρώει, να περπατάει. Ένα πρωί που η γιαγιά του είχε μάσει να φάνε το τραχανά που του είχε ετοιμάσει, λέει ο λαμαγιά του στην Ευανθία. Γιαγιά, τι είναι αυτή τη μαλακία, σαν και ο ρευνός της γύρισε στο κεφάλι. Και έγινε Ευανθία άλλη για άλλη. Δεν περίμενε σε τούτη την ηλικία να ακούσει τέτοια λόγια η Ευανθία. Τι να σου κάνουμε στο ρόπεδο, του λέει. Δεν φταίει εσύ, ο γκιόκας μου φταίει, που δεν αρπάζει ένα ξύλο που να ρίσει και να σε κάνει να χορεύει στο γονίσιο. Και για όποιον ξεχνά τον παγωνίσιο και από το δρόμο του Θεού βγαίνει το νήσιο. Μα ακούσε δεν μ' ακούς μωρέ χαχάμι, αργά ή γρήγορα το παίρνει το ποτάμι. Να ζήσει η Ελλάδα, ποίημα. Να ζήσει η Ελλάδα, τη διάσαμε, τη δέσαμε, τη στείλα για την άλλα. Το δίος της έλεγε να ζήσει την Ελλάδα.
Ήθελε να γίνει καθαριστό, δίτη για να γλιτώσεις. Ήθελε η σιωπανή με κρίτη μάνα της να προδώσει. Εκείνη δεν ανοίγαγε, στα μάτια του κοιτούσε και ήθελε τότε όσο ποτέ στα μούτια να το χτούσε. Την έφερε να μην δίνει, δεν όλη στην κρεμάλα και εκείνη πρωτοφώναξε να ζήσει Ελλάδα! Παρακαταθήκη πείμα. Παρακαταθήκη. Είμαστε μια χούφτα άνθρωποι εδώ σε μια χούφτα τόπο και κρατούμε στους ώμους μας την παρακαταθήκη των προγόνων μας. Είμαστε μια χούφτα άνθρωποι εδώ σε μια χούφτα τόπο και κρατούμε στους ώμους μας μια ένδειξη ιστορία, την ιστορία της φυλής μας. Είναι βουνό και ιστορία και η παρακαταθήκη και πρέπει να τα κρατήσουμε σαν ο άπλαδος στην ουράνια θόλο. Είμαστε όμως άπλαδες για να μπορέσουμε να τα κρατήσουμε. Εμείς οι Έλληνες, πείμα. Εμείς οι Έλληνες. Εμείς οι Έλληνες δεν γεννηθήκαμε όπως οι άλλοι μέσα από την ιστορία. Εμείς οι Έλληνες γεννηθήκαμε για να γράψουμε την παγκόσμια ιστορία. Από τον Όμηρο τον Αχιλλέα και μέχρι τον Διάκο και τον Παπαθλέσσα, μέχρι το έπος του 40, γράψαμε την ιστορία για να καθιέται ο κόσμος σήμερα. Εμείς οι Έλληνες είμαστε η ίδια ιστορία! Σημάρα, ποίημα. Σημάρα, κάτω εσύ και από πάνω σου τα προκεράβια, κάτω εσύ και από πάνω σου και κεραυνοί πηδήσεις σχίζουν τα ουράνια. Κάτω εσύ και από το κάτρο σου κεραυνούς φωτάς προς τους εφαίρες και διασταυρώνονται. Και με εκείνους που θέλουν την θεή για να απεγκοβολήσει ο τόπος. Σημάρα, και να κάψει όποιον εκτός επιβουλεύεται. Παλιό και νέο. Για να αναπαύεται εν ειρήνη η ψυχή του ήρωά μας, Σπύρος Σπυρομήλιου. Στον Αριστοτέλη Γκούμα, ποίημα. Στον Αριστοτέλη Γκούμα. Εκείνο το πρωινό ο ήλιος άρχισε να χάνεται, όπως όταν συνέβη έκλειψη. Εκείνο το πρωινό τα πουλιά συγγύσαν το τραγούδι του, σαν να του διέταξε μια ουράνια δύναμη. Εκείνο το πρωινό οι άνθρωποι χάσαν τη γυαλιά τους, σαν να τους πρόσταξαν οι αρχαίοι θεοί. Εκείνο το πρωινό εξηγήσαν όλες οι γλώσσες του κόσμου, γιατί μια από αυτές δεχόταν επίθεση. Δεχόταν την επίθεση των βαμβάλων. Η γλώσσα που έδωσε το φως σε ολόκληρο τον πολιτισμένο κόσμο. Εσύ, Αριστοτέλη, όπως αρχαίος είναι ονόματό σου, μιλούσε στη γλώσσα αυτή γι' αυτό ήσουν υπερηφάνος για την καταγωγή σου. Γι' αυτό και σε σημάδευσαν οι εχθροί των λαών και της ελευθερίας. Εσύ, Αριστοτέλη, ήσουν το σύμβολο της αντίστασης. Της αντίστασης για τα δίκαια της φυλής μας. Εδώ σε μια χούφτα τόπο που έχει χιλιάδες χούφτες παλικάρια και αδραγαθίες. Γυναίκες υπηρώτησης, τραγούδι. Γυναίκες υπηρώτησες μέσα στα χιόνια πάνε κι όβιδες κουβαλάνε, κι όβιδες κουβαλάνε. Θεέ μου τι τις πότισες και δεν αγκομαθάνε, και δεν αγκομαθάνε. Γυναίκες υπηρώτησες ξαφνιάσματα της φύσης, εχθρέ γιατί δεν ρώτησες ποιον πας να κατακτήσεις. Για νιώτησες, σου λιώτησες ξαφνιάσματα της φύσης, εχθρέ γιατί δεν ρώτησες ποιον πας να κατακτήσεις. Γυναίκες απ' τα σύνορα, κόρες, γριές, κυράδες, φώτια με στους βοριάδες, φώτια με στους βοριάδες. Εσείς θα είστε σίγουρα τις λευτεριάς μανάδες, τις λευτεριάς μανάδες. Γυναίκες υπηρώτησες ξαφνιάσματα της φύσης, εχθρέ γιατί δεν ρώτησες ποιον πας να κατακτήσεις. Για νιώτησες, σου λιώτησες ξαφνιάσματα της φύσης, εχθρέ γιατί δεν ρώτησες ποιον πας να κατακτήσεις. Μπράβο, παιδιά!
Σημάρα παρετάρμα, το ποίημα. Σημάρα παρετάρματα. Το κύμα που ξαφλώνεται στο πέλαου την αγκάλι και καρτερεί να φύσιμα, να στυλωθεί, να γριέψει, να πνίξει κάθε κάτεργο και κάθε περιγιάλι. Ποιος άνεμος μου λύθηκε ποτέ να το μερέψει, τ' άλογο κίνο το ανήμερο, πόνοτε να ποπουλάρει, ελεύθερο, ανυπότακτο, να τρέχει να ανεμίζει, τη χέρι του στην έρημο και δίχως τα βαλάρει. Ποιος λέει του βάζει τη φιλιά και σκλάβο το γυρίζει, τα λόγω τα ρεοδάμαλο που τούνε νεροκράτης, το ρέμα το σκροπόταμο και έμαθε να κεντρώνει τα δέντρα με τα κέρατα. Ποιος είπε ζεμπολάτης πως του φορτώνει το ζυγό και το οδηγά και οργώνει, το σταυραετό που πετιέται από τα μικρά του χρόνια, με σουρανί στα σύννεφα και σμίγει με τα στέρια, τα φλογερά τα μάτια του και πίνει από τα χιόνια, να το σκλαβώσει ποιος μπορεί, μόσα και αν έχει χέρια, το φλογερό στραπόβροντο που σχίζει και ασβολώνει, τα σύννεφα και τα βουνά, όπου καλά είναι η ακτήση, που πύργους βράχια και έλατα, βαθιά ξεφεμελώνει. Ποιος ήταν ο που ετόλμησε να εντύπωση θα το σβήσει, και της Υπήρου το στοιχείο, την ξακουστή χυμάρα, που έχει γονιό το πόλεμο, που έχει τροφή το αίμα, και μάτι της την αστραπή, και γνώτο την αντάρα, να τη σκλαβώσει ποιος μπορεί, ποιος είπε τέτοιο ψέμα. Χυμάρα πάρε τάρματα, κατά το σούλι βάζε, να παρατήσει γρήγορα τον έρμο χερουλάτη και να ζωθεί τα μούτι του το γέρο πινδοτράξε, να μην κολλιώσει βάρη το στραχιάγρυπο το μάτι. Βουνά μου πάρτε τάρματα τα γέρικα σας χρόνια και τα πολλά τα κρούσταλα να ανάψει να τα λιώσει, την πύρη από τα νιάτα σας και τα παλά σας χρόνια. Ποιο κατεράτε δύστηκα να πει να σας σηκώσει. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη διαμονή μας εδώ στην κατασκήνωση του Άγια Ανδρέα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ από τα βάθη της καρδιάς μας. Σας ευχόμαστε καλή συνέχεια και γρήγορα η χώρα μας έξω από το μνημόνιο στην κορυφή του Ολύμπου.